Καλή Κυριακή σε όλους. Φορίζω για Πάρνηθα. Μαγεύτηκα από την Πάρνηθα. Δεν ξέρω τι θα κάνω σήμερα. Θα κάνω σίγουρα πάντως πάλι Αμygdaleza και Roz. Δεν ξέρω αν γίνομαι κουραστικός. Εμένα μ' άρεσε, το απόλαυσα. Ελπίζω να το απολαύσατε κι εσείς. Καταρχάς δεν είμαι μόνος. Κοιτάξτε εδώ ποιον έχω. Κοιτάξτε μισό λεπτάκι, δώστε μου. Ο Νικόλας. Μη μας βλέπετε ιδρωμένους. Δεν τελείωσε το μονοπάτι ακόμα. Τώρα θα μπούμε. Πολύ ανηφορά ρε φίλε, αλλά αυτό που θα δεις θα σε ανταμείψει. Αυτό τώρα θα δεις. Πάμε να δούμε. Vamos! Καλημέρα! Έχει άλλος ένας! Oh. Ωραία. Νόμιζα θα άκουγα δρόμο.
πρόσεχε, έρχεται κοντά, φίλε. Έρχομαι. Καλημέρα. Ναι, άλλος ένας πιο πίσω. Ευχαριστώ. Oh. Oh.